Γεια σας παιδιά, σήμερα έχω μια φάντα, θα τη δοκιμάσουμε. Έχω πολύ καιρό να πιω φάντα πορτοκαλάδα, θα τη δοκιμάσουμε. Δεν κάνω καμιά διαφήμιση, την έχω κουνήσει, δηλαδή έτσι, ωραία. Ελπίζουμε να μην γίνει καμιά έκρηξη. Λοιπόν, καλύτερα να βγούμε στη βεράντα. Λοιπόν, εδώ ας το ανοίξουμε. Πάρε. Ωραία, δεν έγινε κάτι. Και γεια σας βασικά. Θα ψω μια γουλιά και θα βαθμολογήσω. Λοιπόν, ωραία. Δεν έχει αλλάξει και κάτι. Δηλαδή, εδώ έχει αλλάξει λίγο τα φρούτα, εδώ το σχέδιο, αλλά δεν έχει αλλάξει η γεύση. Εγώ γενικά το καλοκαίρι πίνω πολύ φάντα και σπράιτ, αλλά τώρα έχω πολύ καιρό να ψω αναψυκτικά και ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο γιατί έχω λίγο καιρό να κάνω και να ψω και τη φάντα βέβαια. Πατήστε μια like, μια εγγραφή βασικά, όχι μια like, και like. Και τα λέμε σε άλλο βίντεο.